Hey, ένα-δύο. Ένα-δύο κλανιά από γυναικείο εδίο. Κλανιά από γυναικείο εδίο. Θείος Λάμ. Θείος Βάλντο. Γάμο τους νάνους. Ρε πουτάνες, σας πετυχαίνω στον δρόμο και είστε τόσο μικροσκοπικοί. Hey. Σκάω με φλούτιγκα στη σύμφυλη και μια λαμπάδα τρίφυλλη. Ήτανες που γουστάρουν και μου δίνουν στο καβλί φιλί. Ένα-δύο η κάβλα του χασικλή. Κάνω χαρτοκοπτική με χαρτάκια OCB. Θείος Βάλντο. Ποτέ μα ποτέ μου δεν είμαι σόμπερ. Φερμάρω 10 νάνους ταυτόχρονα είμαι ρόμπερ. Μαγικά σαν το μπότερ. 2 γλάστας μες στο λόκερ. Πήρε τίλα τη γαμίσω και της είπα coming over. Έχω τόσα μέσα στο κεφάλι. Πίνω δεν με κλάνει. Το μόνο που κλάνει είναι το μουνί όλο κλάνει με φτιάχνει. Γεννάω μέσα στη λεκάνη. Πάλι σκατά τα έχω κάνει. Θέλω να βρω ένα σποτ για να χέσω. Να έχει θέα και φεγγάρι. Πούστη 1-1-2. Είμαι με το λαμπροθείο. Σκοτώνω το ραπ, καπνίζω το κρακ. Πίνω σωσά με τον δύο. Μες στο μουνάκι ζεστά, δεν κάθομαι έξω, έχει πολύ κρύο. Μεγάλος νταβάς, είμαι θαμώνας που θα είναι στο μεταξωτιό. Μένω στο μικρόφωνο, καμπιόνε φίλοι μπλαμ. 1-1-2, παίζω μουνιά σαν το Clash of Clans. Στο ένα χέρι μπύρα και στο άλλο γαροτσί. Μα τελειώνουν και τα δύο, μάγκα έχω τρελαθεί. Θα πάω στο περίπτερο να πάρω μυθοσάι. Στο σπίτι πανάκι λέμε με αφρόλου τρώω spice. Είμαι ο Mike Tyson, μόνο που βαράω MCs. Που δεν ξέρουν το θείο που ζει για να πίνει χασίς. Είμαι πρωταθλητής, φέρτε μου όλες τις κούπες. Έχω μουνάρες με βυζάρες, δεν χωράνε σε 2 χούφτες. Κύπελο πρωτάθλημα γάμο τον sneak. Δεν ξέρει να πατάει όπως πατάω εγώ στο beat. Ας πάει στη Eurovision για να κάνει καριέρα. Στέλνω στο Insta στη Μαρίνα Σάτι καλημέρα. Όλο με σνομπάρι λέει πως βγαίνει με ελβετό. Ο Νέμο δίνει 12, μα εγώ τον έχω 18. Λογικά δεν είμαι ο Φίλιπ Λάμπερ. Ο θείος. Ο θείος. Ο θείος. Ο θείος. Ο θείος.